Πάμε να καλωσορίσουμε αύριο γενέθλια. Μαζί δεν το είχαμε συζητήσει τόσα χρόνια. Το μάθαμε πότε. Στον αέρα. Λοιπόν, η κυρία την είδατε, είναι η κυρία Δωροθέα Κολυνδρίνη μαζί μας, η αντιπεριφερειάρχης Μαγνησίας, που σε μια μακροσκελέστατη ανακοίνωσή σας χθες, όχι μόνο απαντάτε στα όσα τις προηγουμένες ημέρες και κυρίως χθες σας καταμαρτυράει η Δημοτική Αρχή για την διαχείριση του χιονοδρομικού, αλλά βάζετε μια πολύ μεγάλη ατζέντα ζητημάτων και μάλιστα βάζετε και με στοιχεία εφιαλτικά, αν επιβεβαιωθούν, λέει η άλλη πλευρά, θέλω και εγώ να τα διασταυρώσω. Το ζήτημα λειτουργίας του βιολογικού. Μάλιστα, βεβαίως εδώ υπάρχει ένα ζήτημα, γιατί η στοιχεία που τα έχετε από τις 14 του μήνα σπέδεται να τα ανακοινώσετε στις 24. Εχθές τα είχαμε τα στοιχεία. Α, τότε είχαν ληφθεί τα δείγματα, έτσι. Αλλά αργή, λέτε, ο έλεγχος, ο εργαστηριακός. Οι ξέρουν ότι υπάρχουν παράμετροι που χρειάζονται μέχρι και 20-25 μέρες προκειμένου να γίνουν καλλιέργειες και να βγουν τα αποτελέσματα. Προκύπτει λοιπόν... Αυτό προκύπτει από τα πρωτόκολλα που έχω στα χέρια μου τα αποτελέσματα. Ότι ενώ έχουμε, για να πάω λίγο στα στοιχεία, ότι ενώ έχουμε 500 κολοβακτηρίδια ανά 100 ml. Το ανώτατο επιτρεπτόριο. Μιλούμε για 11 εκατομμύρια κολοβακτηριοειδή και 140.000 εντερόκοκκους. Παρόμοια ήταν τα αποτελέσματα για τον Αύγουστο, έτσι δεν είναι? Τα οποία επίσης είχαν δει το φως της δημοσιότητας με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Και το λέω αυτό για να γίνει. Τότε όμως δεν είχατε επιλέξει να τα στείλετε στην εισαγγελία. Τα στείλατε. Βεβαίως. Και πάντοτε. Τι απέδωσε? Το τι θα κάνει η εισαγγελία είναι... Όχι, τι απέδωσε η τότε αποστολή των στοιχείων. Πρώτον και κύριο να πούμε ότι το τμήμα περιβάλλοντος έχει έναν βασικό ρόλο, ο οποίος καθορίζεται από ένα νομικό πλαίσιο πολύ αυστηρό. Κάνει δειγματοληψίες ανατακτά διαστήματα στη ΔΕΙΑΜΒ, ασχέτως ποια είναι η Δημοτική Αρχή. Εγώ να σας θυμίσω ότι αντιπεριφερειάρχης υπήρξε και πολιτικός προϊστάμενος της Διεύθυνσης Περιβάλλοντος και επιθητείας του κυρίου Σκοτεινιώτη. Ακριβώς με τις ίδιες διαδικασίες κάναμε ακριβώς τις ίδιες έρευνες, τις ίδιες δειγματοληψίες. Mm-hmm. Πάντοτε τα αποτελέσματα βλέπουν το φως της δημοσιότητας. Δεν είναι κρυφά. Αφορούν τη δημόσια υγεία. Είναι δημόσια έγγραφα τα οποία διακινούνται αυτά. Και από τη στιγμή που γίνεται μια επίσημη δειγματοληψία, έγινε τον Αύγουστο, αρχές Αυγούστου, με φοβερά πάλι προβλήματα και πάλι δημοσιευμένα. Άρα, και κοινοποιημένα. Μισό λεπτό. Προλαβαίνετε ενδεχόμενη απάντηση, γιατί είπε ότι σήμερα θα δώσει αναλυτική απάντηση για όλα αυτά, γιατί υπήρξε και μια ολιγόλογη ανακοίνωση χθες βράδυ με τη δημοσιοποίηση της ανακοίνωσής σας. Για να προλάβετε λοιπόν ότι εκδικητικά δημοσιοποιείται αυτά τα στοιχεία. Λέω ότι είναι γεγονότα, δεν θέλω να προλάβω τίποτα. Το κάνουμε συστηματικά. Το ξέρει πολύ καλά και η Δημοτική Αρχή που έχει τα ίδια στοιχεία που έχω και εγώ στην κατοχή μου και οι υπηρεσίες μου, ότι αρχές Αυγούστου, τέλη Αυγούστου και μέσα στο χειμώνα, όπου εκεί δεν μπόρεσε να γίνει δειγματοληψία, γιατί παρεμποδίστηκαν, αν θυμόσαστε για το ρεπορτάζ σας, οι προσπάθειες των υπαλλήλων να κάνουν την αντίστοιχη δειγματοληψία και αυτά έχουν κατατεθεί στον εισαγγελέα. Και τώρα, τρίτη συνεχή φορά, μέσα σε 4 μήνες, γίνονται δειγματοληψίες και μπορώ να αναχθώ και στο παρελθόν για να σας πω ότι το καλοκαίρι γίνονται ανατακτότατα διαστήματα λόγω της κολυμβητικής περίοδου και το χειμώνα γίνονται ανά μήνα, αν δούμε ότι υπάρχουν επιβεβαρημένα αποτελέσματα πιο συχνά και ούτω καθεξής. Τα στοιχεία αυτά λοιπόν... Άρα λέτε ότι αυτή ήταν μια από τις τακτικές δειγματοληψίες. Σαφέστατα. Και έγινε 14 Δεκεμβρίου, μετέβησαν οι υπάλληλοι... 14 Ιανουαρίου ή Δεκεμβρίου? Δεκεμβρίου. 14-12 έγινε. Μάλιστα. Η δειγματοληψία. Υπήρξαν και μέρες αργιών, ήταν γιορτές, έτσι. Υπάρχουν παράμετροι και το ξέρουν πολύ καλά οι επιστήμονες της ΔΕΙΑΜΒ. Όχι, όχι, εντάξει, για απλώς είχα άλλες σημειώσεις. Οι οποίες χρειάζονται και ένα μήνα προκειμένου να ταυτοποιηθούν τα στοιχεία και να βγουν έγκυρα τα αποτελέσματα. Παράλληλα, να ξέρει ο κόσμος ότι όταν κάνουμε δειγματοληψίες, δεν πηγαίνουν οι υπαλλήλοι μας και παίρνουν δείγματα από όπου θέλουν. Γίνεται παρουσία υπαλλήλου της ΔΕΙΑΜΒ και γίνονται παράλληλες δειγματοληψίες. Τα ίδια τα αποτελέσματα και το ίδιο υγρό το έχει και η ΔΕΙΑΜΒ. Τα ξέρουν τα αποτελέσματα. Υπάρχει παράθεση για το αν σας αφήνουν ή όχι ενώ πριν από κάποιους μήνες, για το αν σας αφήνουν να μπείτε ή όχι στις εγκαταστάσεις. Την τελευταία φορά, εκτός από αυτή που κάναμε τώρα δειγματοληψίες, δεν μπορέσαμε να κάνουμε. Και γι' αυτό και είχαμε όλα αυτά τα προβλήματα, τα οποία τότε έλαβαν έτσι μεγάλες διαστάσεις. Κατάλαβαν το λάθος τους, οι άνθρωποι άφησαν τους υπαλλήλους, έκαναν λοιπόν δειγματοληψία όσο όφυλαν και όσο επιβάλλεται. Παράλληλα, η ΔΕΙΑΜΒ έχει στοιχεία αντίστοιχα με τα δικά μας, γνωρίζει τη δειγματοληψία, έγιναν παρουσία υπαλλήλων της ΔΕΙΑΜΒ, έπαιρναν παράλληλα όπως επιβάλλεται και εκείνη τα αντίστοιχα δείγματα από τα ίδια σημεία.
και βγαίνουν τα αποτελέσματα που βγαίνουν. Επίσης, τα αποτελέσματα αυτά μου κοινοποιήθηκαν χθες, ήρθαν εισερχόμενα, χθες και κοινοποιήθηκαν, σήμερα έχουν κατατεθεί και στον εισαγγελέα, όπως έγιναν και όλες τις προηγούμενες φορές. Αυτό όταν το ανώτατο επιτρεπτόριο είναι το 500 και έχει το 11 εκατομμύρια, φυσικά και θα τα πας στον εισαγγελέα. Μάλιστα. Επίσης, δόθηκε ένα χρονοδιάστημα, όπως ο νόμος προβλέπει, 10 ημερών από τη μέρα που θα παραλάβει το έγγραφο η ΔΕΗ, προκειμένου να καταθέσει τις απόψεις της για το τι γίνεται. Τα συνεχή αποτελέσματα μέσα στο διάβα του χρόνου δείχνουν πως υπάρχει πραγματικό πρόβλημα στο βιολογικό. Και ίσως δεν είναι τωρινό, είναι ένα χρόνιο πρόβλημα το οποίο έρχεται από το παρελθόν. Όμως θα πρέπει να ενσκύψουν και να δουν το πρόβλημα. Να πω επίσης και κάτι άλλο. Mm-hmm. Να σας πω ότι επειδή υπόθηκε σήμερα. Πώς είναι δυνατόν από τη μία να βγαίνουν τέτοια αποτελέσματα και από την άλλη το καλοκαίρι να επιτρέπεται η κολύμβηση. Βγήκε ο κύριος Χριστοδουλάκης, αν δεν κάνω λάθος, ΠΑΚΟΕ κάπου, ξένα ραδιόφωνο και το είπε. Είναι τελείως διαφορετικά πράγματα και το λέω αυτό για να μην δημιουργούνται σφαλμένες εντυπώσεις. Και σήμερα, αν ήταν κολυμβητική περίοδος και παίρναμε δείγματα από τις θάλασσες, από τον παγασιτικό, από τις παραλίες, δεν σημαίνει πως θα ήταν απαγορευτική η κολύμβηση, διότι ο παγασιτικός έχει ρεύματα, αυτοκαθαίρεται, έχει ένα μοναδικό τρόπο να έχει καθαρή τη θάλασσα. Και πέρυσι που είχαμε τέτοια δείγματα μέσα στον παγασιτικό πάλι, είχατε υποστηρίξει δεν έχει να κάνει το ένα με το άλλο, το γιατί υπόθηκε για ποιο λόγο. Πάμε γιατί είναι πολλά τα ζητήματα που έχετε βάλει. Καταλήγεται λοιπόν με αφορμή και την πρόσφατη κακοκαιρία που είχε σαν αποτέλεσμα για μέρες πολλές να μην υπάρχει νερό σε αρκετές περιοχές. Καταλήγεται στο ότι κάνοντας ρελάνς βεβαίως στη Δημοτική Αρχή, ήσταν ικανοί, αφήστε να διαχειριστούμε εμείς τη ΔΕΗ. Σας πω. Στον απόϊχο το δεν μπορείτε να διαχειριστείτε το χιονοδρομικό, αφήστε να το κάνουμε λοιπόν, εμείς για να πάμε και στο χιονοδρομικό. Ναι, είναι δύο τελείως διαφορετικά πράγματα, τα οποία εσκεμμένα η Δημοτική Αρχή έβαλε πάνω στην ίδια ζυγαριά. Δεν μπαίνουν, δεν τοποθετούνται και θα εξηγηθώ γιατί. Το χιονοδρομικό είναι μια ανώνυμη εταιρεία, στην οποία ο μέτοχος, ο βασικός που έχει το 70% είναι η πρώην Ομαρχία, άρα Περιφέρεια Θεσσαλίας. Με το 10% ο Δήμος Βόλου, ο οποίος ενσωματώνει και τους πρώην καποδιστριακούς Δήμους που είχαν ιδιοκτησιακά καθεστώτα. Τρεις αυξήσεις μετοχικού. Δεν συμμετείχε πουθενά ο Δήμος. Εάν θελήσουμε να κάνουμε καθάριση που υπόθηκε χθες, μια ειδική εκαθάριση, σημαίνει ότι μπαίνουν καθαριστές, μπαίνει σε κάθαρση, καθαίρεται η εταιρεία, λύεται. Εάν λυθεί αυτή η εταιρεία, με ποιο τρόπο θα δουλέψει το χιονοδρομικό, πώς θα γίνονται προσλήψεις, επιτρέπεται από τους ΟΤΑ να κάνουν προσλήψεις, πώς θα μπει το εποχικό προσωπικό, πώς θα μπορέσει να λειτουργήσει ευέλικτα. Απαντάω στο υποθετικό σενάριο που είναι μια φούσκα εντυπωσιασμού και μπαίνω στην ουσία του θέματος. Δεν μπορεί να διαχειριστεί κανένας το χιονοδρομικό πλην της περιφέρειας. Και επί της ουσίας και τυπικά. Επί της ουσίας γιατί αυτός που το χρηματοδοτεί, αυτός μπορεί να το διαχειριστεί. Και έχουμε πληρώσει άπειρα χρήματα για να μείνει το χιονοδρομικό προς όφελος της περιοχής ανοιχτό. Και τυπικά δεν μπορεί, γιατί πολύ απλά δεν μπορεί να γίνει διαχειριστής ένας μικρομέτοχος, ο οποίος μάλιστα δεν έχει βάλει ούτε μισό ευρώ. Και είπα λοιπόν πολύ απλά αυτό που θα σκεφτόταν ο κάθε ηχέφρον και συνετός άνθρωπος. Αφού υπάρχουν αφιδώς αυτά τα 300.000 ευρώ, για ποιο λόγο δεν τα δίνει να επισκευάσει πρόσκαιρα το βιολογικό που έχει πρόβλημα και το ξέρουν ότι έχει πρόβλημα μέχρι να συντάξουν ένα φάκελο με μια οριστική μελέτη για να το εντάξουμε στο ΕΣΠΑ να λύσουμε ένα βασικό πρόβλημα ενός τριτοβάθμιου βιολογικού που δεν λειτουργεί όπως φαίνεται από τα αποτελέσματα. Γιατί από τη στιγμή που η πόλη έμεινε 6, 5, 7 ανατόπους μέρες χωρίς νερό, για ποιο λόγο δεν γίνεται μια πρόσκαιρη παρέμβαση στα ζωτικά προβλήματα που έχει το σύστημα της ΔΕΙΑΒ, μέχρι να γίνει το έργο για το οποίο εξασφάλισε χρηματοδότηση ο Περιφερειάρχης 16 εκατομμύρια ευρώ και να αντικατασταθεί το πεπαλαιωμένο σύστημα που πραγματικά χάνει νερό και σπάει όταν έχουμε μεγάλες δημοκρασίες. Αλλά και έρχεται η Δημοτική Αρχή και λέει ότι ναι, αλλά κοιτάξτε τώρα, ψάχνουμε να βρούμε τις διαρροές. Ενώ αν μας είχε εγκρίνει η περιφέρεια. Είναι αστείο να τον αυτό το επιχείρημα. Ναι. Θα σας πω γιατί είναι αστείο για δύο λόγους. Το πρώτο είναι γιατί ακόμα και αν υποθετικά ήταν επιλέξιμο και είχε ενταχθεί, αυτό το έργο θα γίνει μετά από 2-3 χρόνια. Άρα τώρα θα το είχε πάλι το πρόβλημα. Και το δεύτερο, ο δεύτερος λόγος που φαίνεται αστείο το επιχείρημα είναι ότι αν και εφόσον διαθέτουν 300.000 ευρώ για ένα μέσο ψυχαγωγίας που είναι το χιονοδρομικό, ας τα δώσουν για την τηλεμετρία που με την έκπτωση λοιπόν, θα τους έρθει πιο φτηνό. Εσείς λέτε λοιπόν. Ψάχνοντας και βρίσκοντας παθογένειες όπως τις χαρακτηρίζετε εσείς στην ανακοίνωσή σας. Να αποκαταστήσει προβλήματα στο ΧΙΤΑ, ο οποίος επιβαρύνεται από τα απόβλητα της Τρίπολης. Και από αυτά την αύξηση του πληθυσμού στο Βόλο. Και στο βιολογικό, αλλά και στο δίκτυο της ίδρυυσης, βάζετε μια σειρά από ζητήματα και από τη συντήρηση της σύραγγας του περιφερειακού. Το οποίο είναι περιαστικό δίκτυο και έχει καθολοκληρία την αρμοδιότητα μόνο ο εκάστοτε Δήμος, ασχέτως ποιοι τον διοικούν κάθε φορά. Αν αύριο είμαι εγώ Δήμαρχος, αν είναι ο κύριος Πολύζος, πάλι εμείς θα έχουμε την ευθύνη. Δεν προσωποποιούμε τις καταστάσεις. Μάλιστα. Βάζετε λοιπόν μια σειρά από ζητήματα.
συμπεραίνει κάποιος, χωρίς να το λέτε επακριβώς, ότι έχουμε μια δημοτική αρχή που είναι ανίκανη. Εγώ καταγράφω γεγονότα, βιολογικό. Δεν χαρακτηρίζω. Ναι, αλλά εσείς λέτε, δεν μπορείτε να τον κάνετε τον βιολογικό, να... συνεπώς δεν είστε ικανοί, έλατε να τον κάνουμε εμείς. Το δεν είστε ικανοί δεν το είπα ποτέ. Δεν θα κρίνω εγώ ποιος είναι ικανός και ποιος δεν είναι. Όταν λέτε, κοιτάξτε, ίσως θα πρέπει να επανεκτιμήσουν το ενδεχόμενο αφού ήδη αδυνατούν να αναλάβει η περιφέρεια τη διαχείριση της ΔΕΙΑ. Υπάρχουν γενικές παραδοχές που έχουν να κάνουν με γεγονότα, και εγώ καταγράφω γεγονότα, και υπάρχουν και οι εκτιμήσεις οι οποίες είναι υποκειμενικές. Εγώ καταγράφω τα γεγονότα ως έχουν. Έχουμε ένα βιολογικό που τα δύο χρόνια της τελευταίας δημοτικής αρχής, αν με αναγάγεται πιο πίσω, θα κρίνω και την προηγούμενη. Έχει προβλήματα. Έχουμε να παλεύουμε εν ώψη θερινής περίοδου ξανά με δειγματοληψίες. Είναι καθαρά τα νερά, δεν είναι. Πάτε με το λιμεναρχείο, πάρτε νερά, πάρτε από το βιολογικό. Επανάληψη των ίδιων γεγονότων, ανατακτά διαστήματα, και κάθε φορά που κάτι κακό συμβαίνει λένε γιατί τώρα ανέκυψε το πρόβλημα. Πάντα θα ανέκυπτε το πρόβλημα, γιατί δεν λύνεται πολύ απλά. Και όσο δεν λύνεται, πάντα θα το έχουμε μπροστά μας. Είχαμε τα προβλήματα της ΔΕΙΑ με 7 μέρες στο Βόλο να μένει χωρίς νερό ανατόπους. Και με τους συμπολίτες μας να το βεβαιώνουν. Καλά, εγώ είμαι από τα Λεχόνια και ακόμα περιμένουμε, ψηφίζοντας τη Δημοτική Αρχή, να μας αντικαταστήσει τις υπομονές που πληρωνόμαστε κάθε Σάββατο. Οι δημότες όμως του Δήμου Βόλου, που δεν είναι από τα χωριά και ζουν και απαιτούν πολιτισμό, θέλουν νερό στο σπίτι τους. Θέλουν νερό να πληθούν, θέλουν νερό να μαγειρέψουν. Οι επαγγελματίες θέλουν νερό να δουλέψουν τα μαγαζιά τους. Μισό λεπτό. Εγώ δεν θέλω να ακούσω τη λέξη ανίκανη Δημοτική Αρχή από τα χέρια σας. Μα δεν θα το πω. Δεν είμαι εγώ αυτή που θα κρίνω. Ακούστε με όμως, κυρία Κολυνδρίνη. Και δεν ενδιαφέρει και τον κόσμο η δική μου άποψη. Βγαίνουμε πολύ δύσκολα η φωνή. Λοιπόν, και δεν θέλω έτσι κι αλλιώς να επιβληθώ με τη φωνή. Λέτε όμως για μια σειρά, πέρα από το ΧΙΤΑ, πέρα από το δίκτυο της ίδρυψης, πέρα από τη λειτουργία του βιολογικού με τις παθογένειες που εσείς εντοπίζετε, πέρα από τους επαγγελματίες που ακριβώς από αυτές τις ιστορίες ταλαιπωρήθηκαν, λέτε. Για μια σειρά από έργα που έχει παραλάβει η Δημοτική Αρχή, από εσάς κυρίως, από την περιφέρεια, λέτε πως ή δεν λειτουργούν καθόλου, παραμένουν έτσι και κάθονται, ή λειτουργούν με προβλήματα, υπολειτουργούν. Μόνο εγώ το βλέπω αυτό. Όχι, όταν κάνετε αυτές τις επισημάνσεις. Εγώ απλώς μπορώ να το καταγράψω κιόλας. Κάνετε αυτές τις επισημάνσεις και μάλιστα έρχεστε σαν προσθήκη σε αυτή τη μακροσκελή ανακοίνωση να πείτε, με χαρά να σας πω κι άλλα. Την έχω κάνει εν συντομία, την έχω μαζέψει. Αν συντομία είναι αυτή. Είναι πολύ μεγαλύτερη. Ναι. Ξέρετε, ο φιλολογικός μου ίστρος με βοηθάει. Μία σελίδα σας διέθεσαν σήμερα οι εφημερίδες για να την φιλοξενήσουν. Αυτό σεβάστηκα, λέω... το ότι θα δημιουργούσα θέμα λοιπόν, στις εφημερίδες. Πάμε τώρα στη λειτουργία του χιονοδρομικού. Ναι, έτσι, εκεί θέλω να πάω. Γιατί εσείς λέτε ότι έχουν λίγο μπερδευτεί στη Δημοτική Αρχή. Δεν είναι μαγαζί και προφανώς μιλούν για άλλη πίστα εκείνη. Παραδειγματικά μιλάω, ναι. Χαριτολογώντας, επειδή ξέρω ότι στη Δημοτική Αρχή διαθέτουν άπειρο χιούμορ. Ναι. Και επειδή ξέρω ότι έτσι αρέσκονται σε χαριτολογίες. Εκείνοι λένε ότι δείχνετε εσείς να μην διαθέτετε τουλάχιστον ίδιο χιούμορ. Ευτυχώς που δεν διαθέτω ίδιο χιούμορ. Αν μου λέγατε, θα με προσβάλλατε ότι διαθέτω ίδιο χιούμορ. Λοιπόν, διαθέτω ευτυχώς χιούμορ. Καλοπροαίρετο και έτσι πολύ επικοδομητικό χιούμορ, τέτοιο που αρμόζει σε πολιτισμένους ανθρώπους. Λοιπόν, θα σας πω το εξής. Το χιονοδρομικό λειτουργούσε 40 μέρες. Δόξα τω Θεώ, μας βοήθησε ο καιρός και το χιονοδρομικό είναι από τις λίγες φορές που λόγω του χαμηλού υψομέτρου του λειτουργεί. Mm-hmm. Το Σάββατο, Παρασκευή προς Σάββατο, ξημερώνοντας δηλαδή το Σάββατο. Φυσικά για εμάς που είμαστε στο Βόλο, στα Λεχόνια, στην Ανχή, αλλά και γενικά στις πυθυνές περιοχές, δεν μπορούμε να έχουμε ξεκάθαρη αντίληψη για το τι συμβαίνει στο βουνό. Μπορούν όμως να το βεβαιώσουν οι φωτογραφίες, οι άνθρωποι που ζουν στο βουνό, οι κάμερες που υπήρχαν εκεί και οι χειριστές των μηχανημάτων. Από τις 12 η ώρα Παρασκευή, ξημερώνοντας Σάββατο, μέχρι τις 6 η ώρα, 5.30 για την ακρίβεια, είχαμε μια σφοδρή χιονόπτωση σε σημείο που δεν μπορούσαν ούτε τα ζαγορίνη με ευκολία να περάσουν για να κατεβάσουν τα μήλα. Είχαμε ανέμες, είχαμε φρέζες στα μεγάλα μηχανήματα για να κόβουμε το χιόνι. Όταν λοιπόν σταμάτησε η χιονοθύελα αυτή, γιατί για χιονοθύελα πρόκειται με ισχυρούς ανέμους, τότε λοιπόν έπρεπε να γίνει διάστρωση. Για όποιον κάνει σκι, ξέρει ότι όταν πέφτουν 50 εκατοστά χιόνι, θα πρέπει να πατηθεί, να φύγει το οξυγόνο, διαφορετικά είναι επικίνδυνο για τους σκιέρς. Για να γίνει λοιπόν η διάστρωση, χρειάζονται τουλάχιστον 8 ώρες με 2 ώρα τρακ, 2 διαστρωτικά, αυτά τα επιστριοφόρα που βλέπει ο κόσμος. Άρα το χιονοδρομικό πρέπει το Σάββατο να ανοίξει στις 2 για να κλείσει στις 4. Και σας λέω και κάτι άλλο. Δεν θα θέταμε ποτέ
σε επικινδυνότητα την ασφάλεια των ανθρώπων, ούτε θα βάζαμε τα ρατράκ στη μία την πίστα και στην άλλη να υπάρχει ο ΣΚΕΕΠ. Και από την άλλη, εγώ θα σας θέσω ένα ανάποδο ερώτημα. Όλη τη βδομάδα ήταν ανοιχτό το χιονοδρομικό, με καθημερινές να πηγαίνουν 40 άτομα, 30 και να έχει παθητικό ισοζύγιο. Δηλαδή τα έξοδα ήταν περισσότερα από τα έσοδα. Για ποιο λόγο να μην θέλουμε εμείς το Σάββατο να ανοίξει το χιονοδρομικό? Ένας και μοναδικός. Γιατί το Σάββατο να ανοίγαμε θα είχαμε 500 άτομα, όπως είχαμε την Κυριακή 700. Ένας και μοναδικός. Δεν μπορούσε να ανοίξει. Και πάω στην Κυριακή. Την Κυριακή από τα 4 λίφτ, το ένα παθαίνει βλάβη. Έχουμε εκείνη τη μέρα. Όχι, μισό λεπτό. Εσείς είπατε χθες η βλάβη. Η δολιοφθορά. Θα μπω και σε αυτό το θέμα. Την προηγούμενη εβδομάδα, την προηγούμενη Τετάρτη, στην εκπομπή μας, ο Περιφερειάρχης μίλησε ευθέως για δολιοφθορά. Θα μπω και σε αυτό. Δεν θα υπεκφύγω τίποτα. Ότι όλα θα τα πούμε. Από τα δομικά στοιχεία της λειτουργίας βγήκαν ασφάλειες. Την προηγούμενη φορά ήταν σαφέστατο. Δεν ήταν ενδεικτικό, ήταν αποδεικτικό ότι λείπαν οι ασφάλειες. Τώρα υπάρχουν ενδείξεις. Θα σας πω. Την Κυριακή λοιπόν χαλάει. Θα βάλουμε και το υποκείμενο και τα πράγματα στη θέση τους. Χαλάει ο ένας ο αναβατήρας. Είναι το μονό το lift, αυτό που έχει τα καρεκλάκια, όπως δείχνετε πολύ σωστά στο βίντεο, και είχε πάνω 17 άτομα. 17 άτομα. Τα είχατε κρεμάσει σαν σφαχτά, λέει η Δημοτική Αρχή. Λοιπόν, δεν απαντήσω την τώρα σε αυτό, δεν χαζομάρες. Τα καρεκλάκια, για όποιον έχει μπει σε αυτά τα καρεκλάκια, υπάρχει μάντας, κρέμονται, υπάρχει κόσμος, αυτά στη συνέχεια. Φαίνονται, φέρτε τα μπροστά. Έτσι ακριβώς. Σαν σφαχτό δεν μπορείς να μπεις εκεί. Εκεί ή μπαίνεις σαν σφαχτό, λειτουργεί ή δεν λειτουργεί, ή δεν είσαι σφαχτό. Με τα αντίστοιχα σκηνιά, τους τροχαλίες και όλα αυτά που χρειάζονται, κατέβηκαν μέσα. Δεν μπήκε κανένα ζήτημα ασφάλειας. Όχι, απολύτως κανένα ζήτημα ασφάλειας. Και εκείνη τη μέρα, ξαναλέω, κόπηκαν 450 εισιτήρια και μπήκαν 700 άτομα γιατί μπαίνουν και δωρεάν σύλλογοι κτλ. Και ανοίχθη σε μείζον θέμα γιατί χάλασε το ένα το lift. Ενδεχομένως χάλασε γιατί είναι πεπαλαιωμένο και γιατί όπως και ένα αυτοκίνητο χαλάει δεν μπορεί κανένας να το ελέγξει. Μια δεύτερη εκδοχή την οποία υπονόησα, αλλά δεν μπορώ με βεβαιότητα να πω, είναι ότι ίσως ναι, πραγματικά να έγινε κάποια δολιοφθορά. Γιατί κάθε φορά που υπάρχει ένα μεγάλο πρόβλημα σε μια πόλη, ξαφνικά δημιουργείται και ένα πρόβλημα στο χιονοδρομικό. Και όλα τα βλέμματα ξαφνικά εισκυμμένα τρέφονται προς τα εκεί. Άρα ποιον βλέπετε πίσω από αυτές τις... Δεν βλέπω κανέναν. Εγώ δεν είμαι ούτε Sherlock Holmes, ούτε θα γίνω Αγκάθα Κρίστη. Εγώ είμαι εδώ για να καταγράφω τα γεγονότα. Και λέω ότι συγκυριακά ενδεχομένως και την προηγούμενη φορά βρέθηκαν κατεβασμένα οι ασφάλειες και να έχουν αφαιρεθεί κάποια στοιχεία και τώρα δημιουργήθηκε μια βλάβη η οποία μπορεί να είναι τυχαία, μπορεί να είναι λόγω της παλαιότητας, μπορεί να είναι και λόγω δολιοφθοράς. Την οποία μπορεί να έκανε από ένα μικρό παιδί που μπορεί να πήγε, κάποιος με αφέλεια ή κάποιος με δόλο. Μάλιστα. Αυτό δεν μπορεί να το ξέρει κανένας και δεν δείχνω κανέναν, είμαι ξεκάθαρη σε αυτό. Με αφορμή το χιονοδρομικό και όχι μόνο, και αυτή την ένταση που υπάρχει μεταξύ Δημοτικής Αρχής Βόλου και Περιφέρειας, βλέπετε ρογμές στην ομάδα τη δική σας, όταν λέω τη δική σας εννοώ της Μαγνησίας. Δηλαδή, διαβάζω σήμερα ότι πενιγμούς για τον Καλτσογιάννη ο Ιγκλέσης. Διαφοροποιείται από τον Κοπάνα ο Χαλέβας. Δεν υπάρχει κανένα τέτοιο θέμα και αυτό μπορώ να σου το βεβαιώσουν ήδη οι περιφερειακοί. Με επιστολή του για το περιστατικό στην Πίτα. Δεν υπάρχει απολύτως κανένα. Ίσως αυτό το θέμα, επειδή ξέρετε πολλές φορές όταν υπάρχει έτσι ένταση και τα λοιπά, πολλοί αρέσκονται στο να κόβουν κομμάτια από το πτώμα. Δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα. Δεν υπάρχει ούτε πτώμα, ούτε γύρω-γύρω θηρία, ούτε τίποτα. Είμαστε μια ομάδα. Αραγέστατη. Πιο πολύ το μέτωπο δεν έχει ρογμές, λέτε. Κανένα απολύτως. Δεν υπάρχει καν θέμα μεταξύ μας, βρισκόμαστε, μιλάμε, είναι όλοι σύμφωνοι με αυτά που λέμε, δεν υπάρχει απολύτως κανένα θέμα. Ουδέποτε υπήρξε θέμα, διαφωνίες σαφέστατα υπάρχουν και μεταξύ των οικογενειών, έτσι, και θα καταθέσουμε διαφορετικές απόψεις. Ρογμή δεν υπάρχει, είμαστε συμπαγέστατη ομάδα, είμαστε σύμφωνοι σε όλες τις αποφάσεις που παίρνουμε, είμαστε ενήμεροι ο ένας σε σχέση με τον άλλον και για το τι θα πει και για το πώς θα το πει και το τι εκπροσωπεί. Και να σας πω ότι δεν μπορεί ξαφνικά, όταν είναι παράλληλες οι αρμοδιότητες δύο φορέων τοπικής αυτοδιοίκησης πρώτου και δευτέρου βαθμού και όταν το κάθε συμβούλιο, η κάθε αρχή, περιφερειακή, δημοτική έρχει αντιπολίτευση, κάποιος για να πετάει την μπάλα αλλού και να στρέφονται τα βλέμματα προς άλλη κατεύθυνση, να δείχνει θέματα που δεν τον αφορούν. Που δεν τον αφορούν. Και μάλιστα όταν έχει ανεπίλητα και υπάρχουν δυσεπίλητα θέματα δικών του αρμοδιοτήτων, τα οποία ούτε καν τα έχει αγγίξει. Μάλιστα. Εγώ κλείνω με το κλείσιμο της επιστολής σας, ότι συμπάσχεται με τον εναργία Δήμαρχο Βόλου Αχιλέα Μπέου για την δικαστική διόλου ευκαταφρόνητη περιπέτειά του και το εύχεστε να λήξει γρήγορα. Έτσι, γιατί πρέπει, λέω όμως λοιπόν, και τους λόγους που το εύχομαι. Γιατί πρέπει κάποια στιγμή εμείς οι θεσμικοί να ξέρουμε με ποιον μιλάμε, γιατί βρισκόμαστε σε σύγχυση και ο κόσμος να ξέρει ποιος τον διοικεί. Μάλιστα.
Σας ευχαριστούμε, κυρία Κολυνδρίνη. Να είστε καλά. Καλά και εσείς, και εγώ σας ευχαριστώ.